Μάθημα 1. Αντιμετώπιση των προκλήσεων της ζωής. Φαίνεσαι λίγο αφηρημένο σήμερα. Τι σκεφτόσουν? Απλώς κάποια προβλήματα με τη δουλειά και την οικογένεια. Ήταν πολλά να διαχειριστώ. Καταλαβαίνω. Η ισορροπία και το δύο μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Πραγματικά είναι. Μερικές φορές, νιώθω ότι με έλκουν τόσες πολλές κατευθύνσεις. Είχατε την ευκαιρία να συζητήσετε αυτά τα ζητήματα με κάποιον? Έχω μιλήσει με μερικούς φίλους, αλλά εξακολουθώ να νιώθω συγκλονισμένος. Το να μοιράζεσαι τα συναισθήματά σου μπορεί να βοηθήσει, αλλά δεν είναι πάντα αρκετό. Ακριβώς. Μακάρι να είχα μια μαγική λύση για να τα κάνω όλα πιο εύκολα. Μακάρι η ζωή να είχε και εγχειρίδιο, σωστά? Αυτό θα ήταν αρκετά βολικό. Εσείς τι λέτε, έχετε αντιμετωπίσει παρόμοιες προκλήσεις? Ναι. Η δουλειά είναι απαιτητική τελευταία και προσθέτει άγχος στον οικογενειακό χρόνο. Αυτό ακούγεται δύσκολο. Πώς αντιμετωπίζεις την πίεση? Προσπαθώ να ιεραρχώ τις εργασίες και να θέτω όρια. Βοηθάει λίγο. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Πρέπει να θυμάμαι να θέτω και όρια. Είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της ισορροπίας. Έχετε βρει συγκεκριμένες στρατηγικές που λειτουργούν καλά για εσάς? Τα σύντομα διαλύματα κατά τη διάρκεια της ημέρας με βοηθούν να καθαρίσω το μυαλό μου. Πρέπει να το δοκιμάσω. Ένα μικρό διάλειμμα μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Πραγματικά μπορεί. Επίσης, μη διστάσετε να ζητήσετε βοήθεια όταν τη χρειάζεστε. Έχεις δίκιο. Μερικές φορές, προσπαθούμε να κάνουμε τα πάντα μόνοι μας. Να θυμάσαι, δεν είσαι μόνο σε αυτό. Είμαι εδώ για να σε στηρίξω. Ευχαριστώ. Είναι καθησυχαστικό να ξέρω ότι έχω κάποιον στον οποίο μπορώ να βασιστώ. Μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις και να βρούμε λύσεις. Μάθημα 2. Η σημασία του σεβασμού. Παρακολούθηση μιας κηδείας θεωρείται ένδειξη σεβασμού, έτσι δεν είναι? Ναι, όντως είναι. Δείχνει πόσο εκτιμούμε τη ζωή ενός ατόμου. Πολλοί άνθρωποι συχνά ταξιδεύουν από μεγάλη απόσταση για να παραστούν σε μια κηδεία. Αυτό είναι τόσο αληθινό. Λέει πολλά για τη σχέση τους. Πάντα θαύμαζα αυτή την αφοσίωση. Αντανακλά βαθιά στοργή και αφοσίωση. Ναι. Οι κηδείες φέρνουν τους ανθρώπους κοντά, επιτρέποντάς τους να μοιραστούν τη θλίψη τους. Παρέχουν επίσης έναν χώρο για να γιορτάσουμε τη ζωή του ατόμου, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Το να μοιράζεσαι ιστορίες μπορεί να φέρει παρηγοριά σε όσους πενθούν. Έχετε ποτέ παραστεί σε μια κηδεία που σας άφησε μια ανεξίτηλη εντύπωση? Ναι, παρακολούθησα την κηδεία της γιαγιάς μου. Ήταν συγκινητική και αξέχαστη. Μπορώ να φανταστώ. Οι κηδείες συχνά μας υπενθυμίζουν τη σημασία της οικογένειας. Ακριβώς. Μας ενώνουν στην κοινή μας απώλεια και αγάπη για τους εκλειπώντες. Είναι ενδιαφέρον το πως τα έθιμα και οι παραδόσεις μπορούν να διαφέρουν. Ναι. Κάποιοι πολιτισμοί γιορτάζουν τη ζωή με έντονες τελετές, ενώ άλλοι είναι πιο διακριτικοί. Ανεξάρτητα από το στυλ, η ουσία παραμένει η ίδια, η επίδειξη σεβασμού. Πράγματι.
Τιμούμε όσους έφυγαν από τη ζωή με το να είμαστε παρόντες και υποστηρικτικοί. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση του αντίκτυπου που μπορεί να έχει μια ζωή σε πολλούς. Πολύ σωστό. Μας ενθαρρύνει να αγαπάμε τις σχέσεις μας όσο μπορούμε. Εδώ τιμούμε όσους χάσαμε και στηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 3. Χτίζοντας ένα ασφαλέστερο μέλλον. Είναι ζωτική σημασίας να δημιουργήσουμε ένα ασφαλέστερο μέρος για τα εγγόνια αυτής της γενιάς. Συμφωνώ απόλυτα. Τους αξίζει ένας κόσμος με λιγότερους κινδύνους. Ωστόσο, φοβάμαι ότι για αυτή τη γενιά, μεγάλο μέρος του κόσμου αισθάνεται ανασφαλές. Αυτό είναι αλήθεια. Υπάρχουν πολλές προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε σήμερα. Από την κλιματική αλλαγή μέχρι τα κοινωνικά ζητήματα, τα προβλήματα φαίνονται συντριπτικά. Ναι, και είναι δική μας ευθύνη να τα αντιμετωπίσουμε για τις μελλοντικές γενιές. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε? Νομίζω ότι η εκπαίδευση είναι απαραίτητη. Η γνώση ενδυναμώνει την αλλαγή. Απολύτως. Η εκπαίδευση των νέων σχετικά με την ασφάλεια και την υπευθυνότητα είναι ζωτικής σημασίας. Και πρέπει επίσης να προωθήσουμε την καλοσύνη και την ενσυναίσθηση μεταξύ τους. Η καλοσύνη μπορεί να δημιουργήσει ένα κυματιστικό αποτέλεσμα, ενθαρρύνοντας τους άλλους να ενεργήσουν με παρόμοιο τρόπο. Πράγματι. Μια κουλτούρα υποστήριξης μπορεί να οδηγήσει σε μια ασφαλέστερη κοινότητα. Έχετε παρατηρήσει κάποια θετική αλλαγή στην κοινότητά σας πρόσφατα? Ναι, έχει υπάρξει αύξηση στις ομάδες περιπολίας γειτονιάς. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Οι άνθρωποι λαμβάνουν προληπτικά μέτρα για να προστατεύσουν ο ένας τον άλλον. Η συμμετοχή της κοινότητας είναι το κλειδί. Κάνει όλους να αισθάνονται πιο συνδεδεμένοι. Πιστεύω ότι μαζί μπορούμε να χτίσουμε ένα λαμπρότερο μέλλον. Ναι, και κάθε μικρή προσπάθεια μετράει. Τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να κάνει τη διαφορά? Θα έλεγα να ξεκινήσετε τοπικά. Μικρές δράσεις μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντική αλλαγή. Αυτή είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Το παν είναι να κάνεις το πρώτο βήμα. Μαζί, μπορούμε να εμπνεύσουμε και άλλους να συμμετάσχουν σε αυτή την αποστολή. Εδώ είναι για να δημιουργήσουμε έναν ασφαλέστερο κόσμο για τις επόμενες γενιές. Μάθημα 4. Αποκαλύπτοντας τον εαυτό μας. Είναι ενδιαφέρον πως μερικές φορές οι φίλοι μας δεν ξέρουν καν ποιοι πραγματικά είμαστε. Αυτό είναι αλήθεια. Το Halloween είναι η ιδανική εποχή για να εξερευνήσουμε διαφορετικές πλευρές του εαυτού μας. Απολύτως. Φοράμε μάσκες και κοστούμια, αποκαλύπτοντας πτυχές της προσωπικότητάς μας. Και είναι συναρπαστικό το πώς οι άνθρωποι εκφράζονται δημιουργικά. Ναι, αλλά με κάνει επίσης να σκεφτώ πως κρυβόμαστε πίσω από τους καθημερινούς μας ρόλους. Το καταλαβαίνω αυτό. Συχνά νιώθουμε πίεση να συμμορφωθούμε με τις προσδοκίες. Ακριβώς. Το Halloween μας επιτρέπει να απελευθερωθούμε από αυτούς τους περιορισμούς. Και το καλύτερο μέρος του Halloween είναι τα γλυκά, φυσικά. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η συγκίνηση της συλλογής γλυκών είναι απαράμιλη. Μου φέρνει στο μυαλό τόσο χαρούμενες αναμνήσεις από την παιδική ηλικία. Θυμάμαι να τρέχω από σπίτι σε σπίτι, ανυπόμονος να γεμίσω το σακίδιό μου. Ναι. Και η ανταλλαγή γλυκών με φίλους ήταν πάντα μια από τις καλύτερες στιγμές. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας είδος γλυκού που λάβατε?
Μου άρεσαν πολύ οι σοκολάτες. Ειδικά αυτές με καραμέλα. Αυτά είναι πεντανόστιμα. Πάντα μου άρεσαν πολύ ζελεδάκια. Τα ζελεδάκια είναι κλασικά. Προσθέτουν μια διασκεδαστική, μαλακή υφή. Το Halloween συνδυάζει πραγματικά τη χαρά της καραμέλας με τον ενθουσιασμό της μεταμφίεσης. Ακριβώς. Είναι μια ευκαιρία να γιορτάσουμε τη φαντασία και τη δημιουργικότητα. Ίσως θα έπρεπε να σχεδιάσουμε μια δική μας συγκέντρωση για το Halloween του χρόνου. Ακούγεται φανταστική ιδέα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε έναν διαγωνισμό κοστούμιών. Θα μου άρεσε πολύ. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να φέρουμε κοντά φίλους. Και μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι όλοι θα γνωριστούν λίγο καλύτερα μέχρι το τέλος. Εδώ είναι να γιορτάσουμε το Halloween και να αποκαλύψουμε τον αληθινό μας εαυτό. Μάθημα 5. Συζήτηση για σνακ. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσες επιλογές για σνακ υπάρχουν στις μέρες μας? Σίγουρα το έχω κάνει. Τα Toast, τα Cheetos και τα Fritos είναι μόνο μερικές από τις δημοφιλείς επιλογές. Ναι. Κάθε ένα έχει τη δική του μοναδική γεύση και γοητεία. Μου αρέσουν τα Toast με σάλτσα. Είναι το τέλειο ζευγάρι. Ακούγεται πεντανόστιμο. Προσωπικά λατρεύω τα Cheetos για τη διρένεια του στραγανότητα. Τα Cheetos είναι κλασικά. Δύσκολο να τους αντισταθείς. Γνωρίζατε ότι διεθνώς, η εφαρετιόλιγο κατέχει μερίδιο αγοράς 28%. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Σίγουρα κυριαρχούν στη βιομηχανία σνακ. Είναι εντυπωσιακό το πως καταφέρνουν να παραμένουν στην κορυφή. Η ποικιλία των προϊόντων τους πρέπει να παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτή την επιτυχία. Ακριβώς. Καλύπτουν διαφορετικά γούστα και προτιμήσεις σε όλο τον κόσμο. Η ποικιλία των προϊόντων τους πρέπει να παίζει σημαντικό ρόλο σε αυτή την επιτυχία. Ακριβώς. Καλύπτουν διαφορετικά γούστα και προτιμήσεις σε όλο τον κόσμο. Τα Doritos είναι φανταστικά. Λατρεύω τις έντονες γεύσεις που προσφέρουν. Έχετε δοκιμάσει ποτέ να ανακατέψετε διαφορετικά σνακ μαζί? Έχω. Ένα μείγμα σνακ από Toast και Cheetos είναι εκπληκτικά καλό. Ακούγεται διασκεδαστικό συνδυασμός. Θα έπρεπε να το δοκιμάσω κάποια στιγμή. Σίγουρα πρέπει. Είναι σαν έκρηξη γεύσεων. Τα σνακ μπορούν να φέρουν τους ανθρώπους πιο κοντά. Κάνουν κάθε συγκέντρωση πιο ευχάριστη. Απολύτως. Τι θα ήταν ένα πάρτι χωρίς μια ποικιλία από σνακ? Εδώ είναι να απολαμβάνετε σνακ και να μοιράζεστε όμορφες στιγμές. Μάθημα 6. Εξερεύνηση νέων μερών. Έχω μια ιδέα. Τι θα λέγατε να εξερευνήσετε μια γοητευτική παραθαλάσσια πόλη κοντά? Ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω τις παράκτιες πόλεις. Έχουν μια τόσο μοναδική γοητεία. Απολύτως. Ο καθαρός θαλασσινός αέρας είναι αναζωογονητικός και η θέα είναι εκπληκτική. Μπορώ ήδη να φανταστώ τους γραφικούς δρόμους γεμάτους με πολύχρωμα σπίτια. Ναι. Και συχνά υπάρχουν γραφικά καταστήματα και τοπικές αγορές για να εξερευνήσετε. Μου αρέσει να επισκέπτομαι τις τοπικές αγορές. Μπορείτε να βρείτε μοναδικούς θησαυρούς εκεί. Ακριβώς. Επιπλέον, τα φρέσκα θαλασσινά είναι απαραίτητα στις παράκτιες πόλεις.
Ανυπομονώ να δοκιμάσω μερικά τοπικά πιάτα. Κάποιες προτάσεις? Έχω ακούσει ότι η σούπα με αχιβάδες είναι εξαιρετική σε αυτή την πόλη. Ακούγεται πεντανόστιμο. Δεν μπορώ να αντισταθώ σε ένα καλό μπολ με σούπα από αχιβάδες. Και σίγουρα θα πρέπει να κάνουμε μια βόλτα στην παραλία μετά. Μια βόλτα στην παραλία είναι ο ιδανικός τρόπος για να ολοκληρώσετε ένα γεύμα. Φανταστείτε να παρακολουθείτε το ηλιοβασίλεμα πάνω από τον ωκεανό ενώ περπατάμε. Αυτό θα ήταν μαγικό. Λατρεύω τα χρώματα ενός ηλιοβασιλέματος. Ας μην ξεχνάμε την ευκαιρία για μερικές φωτογραφίες. Σίγουρα θα θέλω να παθανατήσω αυτές τις στιγμές. Ηρεμήσαμε λοιπόν. Μας περιμένει μια μέρα εξερεύνησης και χαλάρωσης. Ανυπομονώ. Ακούγεται σαν η τέλεια περιπέτεια. Εδώ είναι να ανακαλύψετε νέα μέρη και να δημιουργήσετε υπέροχες αναμνήσεις. Μάθημα 7. Προτιμήσεις ταξιδιού. Σκεφτόμουν τις επόμενες διακοπές μας. Και οι δύο ακούγονται καταπληκτικές. Ναι, υπάρχουν τόσες πολλές επιλογές. Προτιμάτε δραστήριες ή χαλαρές εκδρομές? Μου αρέσουν τα ενεργά ταξίδια. Η πεζοπορία και η εξερεύνηση νέων τόπων με ενθουσιάζουν. Αυτό είναι υπέροχο. Τα ενεργά ταξίδια μπορούν να είναι πολύ αναζωογονητικά. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι το ικανοποιητικό στο να φτάνεις στην κορυφή ενός βουνού. Συμφωνώ. Ωστόσο, εκτιμώ επίσης τα χαλαρά ταξίδια. Αλήθεια, τι σου αρέσει σε αυτούς? Τα χαλαρά ταξίδια μου επιτρέπουν να χαλαρώσω και να ανακτήσω τις δυνάμεις μου. Είναι ωραίο να κάνω τα πράγματα αργά. Αυτό είναι ένα εύλογο επιχείρημα. Μερικές φορές, όλοι χρειαζόμαστε ένα διάλειμμα από τη φασαρία. Ναι. Οι διακοπές στην παραλία με ένα καλό βιβλίο ακούγονται τέλειες. Αχ, η παραλία. Μπορώ να καταλάβω τη γοητεία της. Άμμος, ήλιος και χαλάρωση. Ακριβώς. Αλλά μου αρέσει επίσης να εξερευνώ την τοπική κουλτούρα με χαλαρό ρυθμό. Οι πολιτιστικές εμπειρίες μπορούν να είναι εμπλουτιστικές, ανεξάρτητα από το ρυθμό. Πράγματι. Τι θα λέγατε να συνδυάσετε και τους δύο τύπους ταξιδιών? Ακούγεται φανταστική ιδέα. Λίγη περιπέτεια και λίγη χαλάρωση. Ναι. Θα μπορούσαμε να περάσουμε μερικές μέρες κάνοντας πεζοπορία και μετά να χαλαρώσουμε σε κάποιο θέρετρο. Αυτό θα ήταν το καλύτερο και των δύο κόσμων. Είμαι μέσα. Τέλεια. Ας ξεκινήσουμε σύντομα να σχεδιάζουμε το ταξίδι των ονείρων μας. Σας εύχομαι συναρπαστικές περιπέτειες και γαλήνιες αποδράσεις. Μάθημα 8. Σχεδιασμός περιπετειών. Νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική ιδέα να εξερευνήσουμε μαζί μερικά νέα μέρη. Συμφωνώ απόλυτα. Απλώς φροντίστε να σημειώσετε την τοποθεσία για μελλοντική αναφορά. Αυτή είναι μια έξυπνη πρόταση. Θα κρατήσω σημειώσεις για να θυμάμαι κάθε σημείο. Μπορεί εύκολα να ξεχάσουμε λεπτομέρειες αν δεν τις καταγράψουμε. Ακριβώς. Δεν θέλω να χάσω την ευκαιρία να επισκεφτώ ξανά μέρη που απολαμβάνουμε. Επιπλέον, θα μας βοηθήσει να σχεδιάσουμε τις επόμενες περιπέτειές μας πιο αποτελεσματικά. Έχετε πάει ποτέ σε εκείνο το γοητευτικό μικρό αρτοποιείο εκεί κοντά? Όχι. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για τα γλυκά τους.
Σίγουρα θα πρέπει να το συμπεριλάβουμε στη λίστα εξερεύνησής μας. Ναι. Μπορώ ήδη να φανταστώ τα υπέροχα αρώματα που αναδύονται από το φούρνο. Και μπορούμε να πάρουμε μαζί μας μερικές λιχουδιές στις εξόδους μας. Ακούγεται τέλειο. Ένα σνακ πάντα βελτιώνει την εμπειρία. Ποια άλλα μέρη πιστεύετε ότι πρέπει να σημειώσουμε? Υπάρχει μια γκαλερί τέχνης που ήθελα πολύ να επισκεφτώ. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Λατρεύω να ανακαλύπτω ντόπιους καλλιτέχνες. Και εγώ το ίδιο. Είναι ένας εξαιρετικός τρόπος να εκτιμήσουμε τη δημιουργικότητα στην κοινότητά μας. Θα το προσθέσω στη λίστα. Τι γίνεται με τις υπαίθριες δραστηριότητες? Θα μπορούσαμε να επισκεφτούμε το βοτανικό κήπο. Είναι πανέμορφος αυτή την εποχή του χρόνου. Φανταστική ιδέα. Η φύση πάντα αναζωογονεί το πνεύμα. Είμαι ενθουσιασμένος με όλα αυτά τα σχέδια. Θα είναι μια υπέροχη περιπέτεια. Εδώ είναι για να εξερευνήσετε νέα μέρη και να δημιουργήσετε αξέχαστες αναμνήσεις. Μάθημα 9. Στιγμές στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Γεια! Είδες τις φωτογραφίες που δημοσίευσα σήμερα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης? Το έκανα. Φαινόταν καταπληκτικά. Πού τα πήγαν? Ήταν στη νέα έκθεση τέχνης στο κέντρο της πόλης. Ήταν αρκετά εντυπωσιακή. Έχω ακούσει τα καλύτερα για εκείνη την έκθεση. Ποιο ήταν το αγαπημένο σας έργο? Υπήρχε μια εκπληκτική τοιχογραφία που πραγματικά τράβηξε την προσοχή μου. Ακούγεται πανέμορφο. Λατρεύω τις τοιχογραφίες. Προσθέτουν τόσο πολύ χαρακτήρα σε ένα μέρος. Απολύτως. Τράβηξα μερικές κοντινές λήψεις για να τονίσω τις λεπτομέρειες. Το πρόσεξα. Οι φωτογραφικές σου ικανότητες βελτιώνονται κάθε φορά. Ευχαριστώ. Προσπαθώ να βελτιώσω τις δεξιότητές μου. Πιστεύετε ότι πρέπει να δημοσιεύω περισσότερα? Σίγουρα. Οι φωτογραφίες σου εμπνέουν άλλους να εξερευνήσουν νέα μέρη. Το εκτιμώ αυτό. Είναι διασκεδαστικό να μοιράζεσαι εμπειρίες με φίλους. Τι άλλο καταγράψατε? Έβγαλα επίσης μια φωτογραφία μιας ιδιόρυθμης εγκατάστασης με φωτεινά χρώματα. Το είδα. Έμοιαζε σαν να είχε βγει από όνειρο. Σωστά, με έκανε να νιώσω ξανά σαν παιδί, γεμάτο θαυμασμό. Αυτές είναι οι καλύτερες στιγμές. Η τέχνη έχει τον τρόπο της να φέρνει χαρά. Συμφωνώ. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να επισκεφθούν την έκθεση αφού δουν τις φωτογραφίες μου. Είμαι σίγουρος ότι θα το κάνουν. Ο ενθουσιασμός σου είναι μεταδοτικός. Ευχαριστώ. Ίσως μπορέσουμε να πάμε μαζί την επόμενη φορά. Ακούγεται σαν ένα εξαιρετικό σχέδιο. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω μαζί σου. Εδώ είναι για να παθανατήσουμε περισσότερες αξέχαστες στιγμές μαζί. Μάθημα 10. Σχεδιασμός στέγασης. Έχω υπέροχα νέα. Βρήκα έναν άνετο ξενώνα κοντά στο κέντρο της πόλης. Ακούγεται υπέροχο. Είναι εντός του προϋπολογισμού μας. Ναι, είναι εκπληκτικά προσιτό. Έμεινα αρκετά ευχαριστημένος. Τέλεια. Το γεγονός ότι βρίσκεστε κοντά στο κέντρο της πόλης θα κάνει την εξερεύνηση πολύ πιο εύκολη. Ακριβώς. Μπορούμε να περπατήσουμε σε πολλά αξιοθέατα από εκεί.
Μου αρέσει η ιδέα να βυθιστούμε στην τοπική κουλτούρα. Και οι ξενώνες συχνά παρέχουν την ευκαιρία να γνωρίσετε άλλους ταξιδιώτες. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορεί να οδηγήσει σε μερικές ενδιαφέρουσες συζητήσεις. Έχετε μείνει ποτέ σε hostel? Ναι. Ήταν μια διασκεδαστική εμπειρία και γνώρισα μερικούς υπέροχους ανθρώπους. Ανυπομονώ. Τι παροχές προσφέρει αυτός ο ξενώνας? Πιστεύω ότι έχουν δωρεάν Wi-Fi και κοινόχρηστη κουζίνα. Μια κοινόχρηστη κουζίνα είναι υπέροχη. Μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα μαγειρεύοντας μερικά γεύματα. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να δοκιμάσουμε τοπικά υλικά και να μαγειρέψουμε μαζί. Ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να μαγειρεύω με φίλους. Θα είναι μια περιπέτεια. Έχετε ελέγξει τις κριτικές? Το έκανα. Οι κριτικές είναι ως επιτοπλίστων θετικές, κάτι που είναι καθησυχαστικό. Είναι ωραίο να το ακούμε αυτό. Μας δίνει ηρεμία. Νομίζω ότι αυτό το ταξίδι θα μου μείνει αρκετά αξέχαστο. Συμφωνώ. Σας εύχομαι συναρπαστικά ταξίδια και νέες εμπειρίες. Ναι. Ας οριστικοποιήσουμε τα σχέδια μας και ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο που περνάμε μαζί. Μάθημα 11. Σχεδιασμός του ταξιδιού. Νομίζω ότι το σχέδιο ακούγεται αρκετά λογικό για το ταξίδι μας. Συμφωνώ. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα μέρη. Πόσο διαρκεί συνήθως το ταξίδι για να φτάσουμε στον προορισμό μας? Συνήθως χρειάζονται περίπου 2 ώρες με το τρένο. Δεν είναι πολύς καιρός. Μια διαδρομή με το τρένο μπορεί να είναι αρκετά ευχάριστη. Απολύτως. Μας δίνει την ευκαιρία να δούμε το τοπίο στην πορεία. Προτιμάτε τα τρένα από την οδήγηση? Ναι. Τα τρένα μου επιτρέπουν να χαλαρώνω και να απολαμβάνω τη θέα χωρίς να ανησυχώ για την κίνηση. Αυτό είναι αλήθεια. Επιπλέον, μπορούμε να συνομιλήσουμε και να απολαύσουμε σνακ κατά τη διάρκεια της διαδρομής. Μιλώντας για σνακ, θα πρέπει να ετοιμάσουμε μερικά για το ταξίδι. Τέλεια ιδέα. Θα φέρω μερικά σάντουιτς και φρούτα. Θα βάλω μερικά μπισκότα. Πάντα έχουν τη χαρά να φάνε. Τέλεια. Τι ώρα να προγραμματίσουμε να φύγουμε? Αν προλάβουμε το πρωινό τρένο, μπορούμε να έχουμε όλη την ημέρα για εξερεύνηση. Μου αρέσει αυτό το σχέδιο. Οι πρώτες περιπέτειες είναι συχνά οι καλύτερες. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να αποφύγουμε τα πλήθη αργότερα μέσα στην ημέρα. Ανυπομονώ. Αυτό το ταξίδι θα είναι γεμάτο διασκέδαση. Πράγματι. Σας εύχομαι νέες περιπέτειες και υπέροχες αναμνήσεις. Ναι, ας ετοιμαστούμε για ένα ξέχαστο ταξίδι. Μάθημα 12. Κατανόηση της ψηφιακής επικοινωνίας. Έχετε σκεφτεί ποτέ πως έχει εξελιχθεί η επικοινωνία στη ψηφιακή εποχή? Σίγουρα το έχω κάνει. Είναι συναρπαστικό το πως συνδεόμαστε τώρα, ειδικά μέσω διαδικτυακών ομάδων ειδήσεων και ανταλλαγών email. Ναι. Υπάρχουν 3 βασικοί τύποι επικοινωνίας που ξεχωρίζουν. Ποιοι είναι αυτοί οι τύποι? Η πρώτη είναι η σύγχρονη επικοινωνία, όπου οι συμμετέχοντες αλληλεπιδρούν σε πραγματικό χρόνο. Αυτό βγάζει νόημα.
Παραδείγματα περιλαμβάνουν βιντεοκλήσεις και ζωντανές συνομιλίες. Ακριβώς. Είναι άμεσο και επιτρέπει την άμεση ανατροφοδότηση. Τι γίνεται με το δεύτερο τύπο? Το δεύτερο είναι η ασύγχρονη επικοινωνία, η οποία δεν απαιτεί ταυτόχρονη συμμετοχή. Σας αρέσουν τα email και οι αναρτήσεις σε φόρουμ, αυτό επιτρέπει στους χρήστες να απαντούν όποτε τους βολεύει. Ακριβώς. Δίνει στα άτομα χρόνο να σκεφτούν και να διαμορφώσουν τις απαντήσεις τους. Αυτό είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα, ειδικά για πολύπλοκα θέματα. Ναι, είναι. Και ποιος νομίζετε ότι είναι ο τρίτος τύπος? Πιστεύω ότι είναι η υβριδική επικοινωνία, που συνδυάζει τόσο σύγχρονα όσο και ασύγχρονα στοιχεία. Σωστά. Αυτό περιλαμβάνει πλατφόρμες όπου τα μηνύματα μπορούν να αποστέλλονται και να λαμβάνονται σε διαφορετικές χρονικές στιγμές, αλλά εξακολουθούν να επιτρέπουν την αλληλεπίδραση σε πραγματικό χρόνο. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Προσφέρει ευελιξία, η οποία είναι απαραίτητη στον σημερινό γρήγορο κόσμο. Σύμφωνο. Η κατανόηση αυτών των τύπων μπορεί να βελτιώσει τις επικοινωνιακές μας δεξιότητες. Σίγουρα. Είναι σημαντικό να επιλέξουμε τη σωστή μέθοδο για το μήνυμα που θέλουμε να μεταφέρουμε. Εδώ είναι να τελειοποιήσουμε τη ψηφιακή επικοινωνία και να ενισχύσουμε τις συνδέσεις μας. Μάθημα 13. Η σημασία των αποχαιρετισμών. Έχετε σκεφτεί ποτέ να οργανώσετε τη δική σας κηδεία πριν πεθάνετε? Ναι. Φαίνεται ενδιαφέρουσα ιδέα, έτσι δεν είναι? Ναι. Πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να κάνουν την υπηρεσία κατάλληλη για την προσωπικότητά τους. Ακριβώς. Επιτρέπει στα άτομα να αφήσουν μια διαρκή εντύπωση. Ποια στοιχεία πιστεύετε ότι είναι σημαντικό να συμπεριληφθούν? Πιστεύω ότι οι προσωπικές πινελιές, όπως αγαπημένα τραγούδια και φωτογραφίες, θα ήταν απαραίτητες. Αυτές οι λεπτομέρειες μπορούν πραγματικά να αντικατοπτρίζουν τη ζωή και τα πάθη ενός ατόμου. Ναι. Είναι ένας τρόπος να γιορτάσουν το μοναδικό τους ταξίδι. Έχεις σκεφτεί τι μουσική θα ήθελες να παίζει? Νομίζω ότι θα επέλεγα κάτι εμπνευσμένο, ίσως ένα κλασικό ροκ τραγούδι. Ακούγεται τέλειο. Μια ζωντανή ατμόσφαιρα μπορεί να βοηθήσει τους φίλους και την οικογένεια να θυμηθούν τη χαρά. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να εστιάζουμε στα θετικά. Ακούγεται τέλειο. Μια ζωντανή ατμόσφαιρα μπορεί να βοηθήσει τους φίλους και την οικογένεια να θυμηθούν τη χαρά. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να εστιάζουμε στα θετικά. Θα θέλατε να έχετε κάποια συγκεκριμένη διακόσμηση? Και ίσως η ανταλλαγή ιστοριών και αναμνήσεων θα μπορούσε να αποτελέσει μέρος της λειτουργίας. Μου αρέσει πολύ αυτό. Επιτρέπει σε όλους να συνδεθούν και να θυμηθούν. Οι κηδείες δεν χρειάζεται να είναι θλιβερές υποθέσεις. Μπορούν να είναι εορτασμοί της ζωής. Σωστά. Πρόκειται για την τιμή του ατόμου και της κληρονομιάς του. Εδώ είναι να ζήσετε τη ζωή σας πλήρως και να σχεδιάσετε ουσιαστικούς αποχαιρετισμούς. Ναι. Ας εκτιμήσουμε κάθε στιγμή και ας εμπνεύσουμε και άλλους να κάνουν το ίδιο. Μάθημα 14. Τα θαύματα του ταξιδιού με τρένο. Θεωρώ συναρπαστικό το πως αυτά τα τρένα μετακινούν ανθρώπους σε όλη τη χώρα πολύ γρήγορα και αποτελεσματικά. Απολύτως. Το ταξίδι με τρένο είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους για να δείτε μια χώρα. Είναι.
Τα τρένα μπορούν να καλύψουν μεγάλες αποστάσεις σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Για να μην αναφέρουμε ότι προσφέρουν έναν άνετο τρόπο ταξιδιού. Ακριβώς. Μου αρέσει πολύ που μπορώ να περπατάω κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Και η θέα από τα παράθυρα μπορεί να είναι εκπληκτική. Ναι. Είναι σαν να βλέπεις μια ταινία να εκτιλήσεται έξω. Τα τρένα χρησιμοποιούνται επίσης για τη μεταφορά ανθρώπων σε διάφορα εδάφη, σωστά. Ναι. Μπορούν να ταξιδέψουν μέσα από πόλεις, βουνά, ακόμη και μέσα από ποτάμια. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Είναι εκπληκτικό το πόσο ευέλικτο είναι το ταξίδι με τρένο. Επιπλέον, είναι συχνά πιο φιλικό προς το περιβάλλον από την οδήγηση. Πολύ σωστό. Το να παίρνεις το τρένο μειώνει τις εκπομπές άνθρακα. Μακάρι περισσότεροι άνθρωποι να σκεφτόντουσαν το ταξίδι με τρένο ως επιλογή. Συμφωνώ. Μπορεί να είναι μια υπέροχη εμπειρία. Ποιο είναι το αγαπημένο σας κομμάτι στα ταξίδια με τρένο? Λατρεύω τον ενθουσιασμό της άφιξης σε ένα νέο προορισμό. Αυτό το συναίσθημα της περιπέτειας είναι δύσκολο να ξεπεραστεί. Εύχομαι περισσότερα ταξίδια με τρένο και εξερεύνηση μαζί. Ναι. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα ταξίδια μας και ας απολαύσουμε κάθε στιγμή. Μάθημα 15. Προϋπολογισμός ταξιδιού. Έχω ελέγξει τις τιμές στο δωματίο για το ταξίδι μας και είναι αρκετά λογικές. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Σημαίνει ότι μπορούμε να απολαύσουμε περισσότερες δραστηριότητες. Ακριβώς. Με λογικές τιμές, δεν θα χρειάζεται να ανησυχείτε για αυτό το κόστος. Αυτή είναι μια ανακούφιση. Το κόστος διαμονής μπορεί να αυξηθεί γρήγορα. Πράγματι. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις μια καλή προσφορά. Βρήκατε κάποιο μέρος με καλές κριτικές? Ναι, βρήκα ένα γοητευτικό ξενοδοχείο με εξαιρετικές αξιολογήσεις. Υπέροχα. Είναι σημαντικό να μείνετε σε ένα άνετο μέρος. Και η τοποθεσία είναι ιδανική για να εξερευνήσετε την πόλη. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Η εγκύτητα σε αξιοθέατα μπορεί να μας εξοικονομήσει χρόνο. Απολύτως. Μπορούμε να μεγιστοποιήσουμε την εμπειρία μας χωρίς να σπαταλήσουμε ώρες σε ταξίδια. Ποιες άλλες παροχές προσφέρει το ξενοδοχείο? Προσφέρουν δωρεάν πρωινό και Wi-Fi, κάτι που είναι ένα πλεονέκτημα. Αυτά είναι απαραίτητα. Ένα καλό πρωινό τροφοδοτεί τις περιπέτειές μας. Ναι. Επιπλέον, το δωρεάν Wi-Fi σημαίνει ότι μπορούμε να παραμένουμε συνδεδεμένοι. Έχετε σκεφτεί πόσες νύχτες θα μείνουμε? Σκεφτόμουν 4 νύχτες. Θα έπρεπε να είναι αρκετές για να δω τα πάντα. Ακούγεται τέλειο. Μπορούμε να σχεδιάσουμε το δρομολόγιο μας γύρω από αυτό. Τέλεια. Θα ολοκληρώσω την κράτηση σύντομα. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος, για αυτό το ταξίδι. Θα είναι φανταστικό. Εύχομαι μια καλοσχεδιασμένη περιπέτεια γεμάτη αναμνήσεις. Μάθημα 16. Μαθήματα από το παρελθόν. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως ορισμένα ζητήματα δεν έχουν γίνει πιο ξεκάθαρα αντιληπτά στην κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα. Αν είχαμε αναγνωρίσει αυτά τα ζητήματα μια δεκαετία πριν, τη δεκαετία του 50, θα είχαμε γλιτώσει τόσους πολλούς αγώνες. Απολύτως. Η δεκαετία του 50 ήταν μια εποχή σημαντικών κοινωνικών αλλαγών,
Ωστόσο πολλές προκλήσεις παρέμειναν ανεπίλητες. Ναι. Η επίγνωση είναι ζωτική σημασίας για την πρόοδο. Χωρίς αυτήν, επαναλαμβάνουμε τα ίδια λάθη. Ακριβώς. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι απλώς δεν το γνώριζαν ή μήπως ήταν πιο περίπλοκο? Πιστεύω ότι ήταν ένας συνδυασμός και των δύο. Οι πολιτισμικοί κανόνες συχνά επηρέαζαν τις αντιλήψεις. Αυτό είναι ένα βάσιμο σημείο. Οι άνθρωποι τείνουν να αποδέχονται το status quo χωρίς να το αμφισβητούν. Και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε έναν κύκλο παρεξηγήσεων και συγκρούσεων. Φανταστείτε πόσο διαφορετικός θα ήταν ο κόσμος αν αυτές οι προκλήσεις είχαν αναγνωριστεί νωρίτερα. Είναι ενδιαφέρον να το σκεφτεί κανείς. Η έγκαιρη παρέμβαση θα μπορούσε να έχει αλλάξει ζωές. Ναι. Η αντιμετώπιση ζητημάτων όπως η ανισότητα και οι διακρίσεις νωρίτερα θα είχε σημαντικό αντίκτυπο. Είναι μια επενθύμηση ότι πρέπει να διδασκόμαστε από την ιστορία για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Απολύτως. Μπορούμε να τιμήσουμε αυτούς τους αγώνες αγωνιζόμενοι για επίγνωση και κατανόηση. Εδώ είναι να αναγνωρίσουμε τα μαθήματα του παρελθόντος και να εργαστούμε για μια πιο δίκαιη κοινωνία. Ναι. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στη δημιουργία ενός κόσμου που εκτιμά τη σαφήνεια και τη συμπόνια. Μάθημα 17. Εξερεύνηση με περιορισμένο προϋπολογισμό. Καταλαβαίνω ότι η εξερεύνηση νέων τόπων μπορεί να είναι ακριβή. Μην ανησυχείτε. Υπάρχουν τρόποι να εξερευνήσετε νέα μέρη με περιορισμένο προϋπολογισμό. Αλήθεια, θα ήθελα πολύ να ακούσω τις συμβουλές σας. Καταρχάς, σκεφτείτε να χρησιμοποιήσετε τα μέσα μαζικής μεταφοράς αντί για ταξί. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Συχνά είναι πολύ φθηνότερο και πιο βολικό. Ακριβώς. Επιπλέον, θα δείτε περισσότερα από την τοπική κουλτούρα στην πορεία. Τι γίνεται με τη διαμονή? Τα ξενοδοχεία μπορεί να είναι αρκετά ακριβά. Σκεφτείτε να μείνετε σε ξενώνες ή ξενώνες. Προσφέρουν προσιτές τιμές. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχω ακούσει ότι τα hostels μπορούν να είναι αρκετά διασκεδαστικά. Είναι. Μπορείτε να συναντήσετε άλλους ταξιδιώτες και να μοιραστείτε εμπειρίες. Τι γίνεται με το φαγητό? Το να τρώτε έξω μπορεί να εξαντλήσει γρήγορα τον προϋπολογισμό σας. Δοκιμάστε τις τοπικές αγορές και το street food. Είναι νόστιμα και οικονομικά. Λατρεύω το street food. Είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να γευτείς αυθεντική κουζίνα. Ναι. Και πολλές πόλεις προσφέρουν δωρεάν περιηγήσεις με τα πόδια. Αλήθεια, αυτό είναι φανταστικό. Μου αρέσει να μαθαίνω για την ιστορία των τόπων. Απλώς θυμηθείτε να δώσετε φιλοδόρημα στο σεναγό αν σας άρεσε η ξενάγηση. Αυτό είναι δίκαιο. Εκτιμώ τη συμβουλή σου. Το ταξίδι με περιορισμένο προϋπολογισμό μπορεί να είναι από μόνο του μια περιπέτεια. Εδώ είναι να ανακαλύψετε νέα μέρη χωρίς να ξοδέψετε μια περιουσία. Μάθημα 18. Οι ανέσεις του σπιτιού. Αυτό το σαλόνι είναι τόσο φιλόξενο. Λατρεύω το τραπεζάκι του καφέ και τον καναπέ εδώ μέσα. Συμφωνώ. Δημιουργεί μια τέλεια ατμόσφαιρα για χαλάρωση. Μου αρέσει να κάθομαι εδώ και να χαλαρώνω μετά από μια κουραστική μέρα. Απολύτως. Υπάρχει κάτι το παρήγορο σε αυτό το χώρο. Έχεις κάποιο αγαπημένο σημείο στον καναπέ? Ναι.
Προτιμώ τη γωνία όπου μπορώ να κουλουριαστώ με ένα καλό βιβλίο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να κάθομαι στο κέντρο, όπου μπορώ να δω τα πάντα. Είναι ωραίο να έχεις επιλογές. Κάθε μέρος προσφέρει διαφορετική ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Μερικές φορές, μου αρέσει να πίνω έναν καφέ απολαμβάνοντας τη θέα έξω. Ο καφές προσθέτει ζεστασιά. Έχετε κάποιο αγαπημένο χαρμάνι? Λατρεύω το πλούσιο, σκούρο καβούρδισμα. Μου δίνει την ενέργεια που χρειάζομαι. Προτιμώ ένα ελαφρύτερο ψητό. Το πρωί είναι δροσιστικό. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Έχετε δοκιμάσει διαφορετικές μεθόδους παρασκευής? Έχω. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ γαλλική πρέσα για έντονη γεύση. Η γαλλική πρέσα είναι φανταστική. Πραγματικά αναβαθμίζει τη γεύση. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε μια γευσηγνωσία καφέ εδώ μια μέρα. Ακούγεται πολύ ωραία ιδέα. Θα μπορούσαμε να προσκαλέσουμε μερικούς φίλους. Ναι. Θα ήταν ένας υπέροχος τρόπος να απολαύσουμε μαζί αυτόν τον άνετο χώρο. Εύχομαι πολλές χαλαρωτικές στιγμές και ευχάριστες συζητήσεις.